Ξεκινήσαμε πριν, κύριε Γλυκά, πριν ολοκληρώσετε, να λέμε για το θέμα του πιστοποιητικού. Πόσο θα ισχύει αυτό το πιστοποιητικό? Κύριε Βασιλακόπουλο, έχουμε μπερδευτεί. 6 μήνες, 9 μήνες, 3 μήνες, κάνω το εμβόλιο. Για πόσο καιρό πρέπει να το έχω αυτό το πιστοποιητικό και να περνάει για ταξίδια, για να μπαίνω μέσα στα. Τώρα μιλάμε για το γενικό πληθυσμό. Για το γενικό, δεν μιλάμε τώρα μόνο για τις εξειδικευμένες ομάδες. Και εδώ έχουμε μπερδευτεί. Ωραία. Δεν υπάρχει μια απλή επιστημονική απάντηση που να ισχύει για όλους. Είναι πολιτική, καταρχάς, κατά τη γνώμη σας, κύριε Βασιλακόπουλο, η απόφαση που θα πάρθει για το πιστοποιητικό εμβολιασμό? Γιατί ξέρετε, δεν είναι μόνο η Ελλάδα. Είμαστε στην Ευρώπη, κακά τα ψέματα. Η απόφαση που θα ληφθεί θα πρέπει κάποιος να καλύπτει και τα ταξίδια. Θέλω να πω. Το άνοιξε και η Φοντερ Λάιεν και λέει ότι. Δεν είναι τώρα το μόνο που θα μπαίνουμε εδώ στα μαγαζιά στην Αθήνα. Είναι καθαρά πολιτική άποψη. Επιστημονικά δεν μπορεί να υπάρχει ένα χρονικό όριο που να καλύπτει όλες τις ηλικιακές ομάδες. Είναι καθαρά πολιτική άποψη. Επιστημονικά δεν μπορεί να υπάρχει ένα χρονικό όριο που να καλύπτει όλες τις ηλικιακές ομάδες, διότι η ανοσία που πετυχαίνουν από το εμβόλιο πέφτει πολύ πιο γρήγορα στις μεγάλες ηλικίες από ό,τι πέφτει στους νέους. Άρα, αν ήθελα να είμαι επιστημονικά ολόσωστος, για άλλο χρόνο θα έπρεπε να κρατάει το πιστοποιητικό εμβολιασμού για τους νέους, για άλλο χρόνο για τους λιγότερους νέους. Είναι εφικτό αυτό να γίνει? Δεν είναι εύκολο εφικτά να γίνει αυτό. Έτσι δεν μπορεί δηλαδή να βγει ένα πιστοποιητικό που να συνδέει άμεσα την ηλικία με το χρόνο. Άρα κατά μέσο όρο, λέτε, θα καταλήξουμε. Όμως, αν μου επιτρέπετε, η όλη κουβέντα για το πόσο κρατάει το πιστοποιητικό ξεκινάει από κάτι. Ξεκινάει από το ότι έπαθα κάτι κακό, έκανα το εμβόλιο και τουλάχιστον να κρατάει πολύ καιρό να μην χρειάζεται να το ξανακάνω. Μάλιστα. Στη δικιά μου θεώρηση των πραγμάτων, μου συνέβη κάτι πολύ καλό, προστατεύτηκα και όσο πιο σύντομα προστατευτώ, τόσο καλύτερα είναι. Δηλαδή, η έννοια του ότι να γλιτώσω από την τρίτη δόση είναι πέρα από κάθε επιστημονική λογική. Ιδίως για ανθρώπους. Γιατί γελάτε, συγγνώμη που σας βλέπω έτσι χαμογελαστό. 3, 6, 9 μήνες. Για την προσέγγιση. Για την προσέγγιση γελάδα, η οποία έχει μέσα. Είναι απόλυτα κατανοητή. Έχει χιούμορ, δεν αμφιβάλλει κανείς γι' αυτό. Έτσι. Εσάς ποια είναι η άποψή σας? Στους 6 μήνες να ισχύει, 9 μήνες, 3 μήνες, να ακολουθήσει δηλαδή την τρίτη δόση? Ποια είναι η άποψή σας? Κοιτάξτε, υπάρχει μια δυσκολία το σύστημα, έχει μια αυστηρότητα. Όπως σας είπα και προηγουμένως, υπάρχουν άνθρωποι που εμβολιάζονται με 2 δόσεις, κάνουν αντισώματα και δεν έχουν αντισώματα. Και αυτοί οι άνθρωποι αγωνιούν και μέχρι προχθές δεν είχαν τη δυνατότητα να εμβολιαστούν πριν περάσουν 6 μήνες. Υπάρχουν άνθρωποι που νόσησαν και δεν έχουν αναπτύξει άμυνα. Και αυτοί οι άνθρωποι πάλι δεν μπορούσαν να εμβολιαστούν μέχρι να περάσουν 6 μήνες. Αυτές οι περιπτώσεις όμως είναι κρίσιμες. Είναι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να προστατευτούν και το σύστημα δεν τους το επέτρεπε. Κατεβάζοντας τα όρια αυτά στους 3 μήνες, ακόμα και αν τα εξαφανίσουμε αύριο, δίνοντας αυτή τη δυνατότητα, αυτοί οι άνθρωποι που επιθυμούν θα έχουν μια διαρκή κάλυψη. Το δεύτερο είναι ότι μπροστά μας έχουμε ένα άλλο περιβάλλον. Έχουμε μια μορφή για την οποία δεν ξέρουμε σε τι ποσοστό θα καλύπτεται από τα εμβόλια. Θα καλύπτεται, αλλά το ποσοστό ακόμα αναμένεται. Κύριε Βασιλακόπουλε, έχουμε καθόλου εικόνα για την Όμικρον? Χρειάζεται. Όχι. Έχουμε. Χρειάζεται. Όχι ακόμα. Να βρεθούμε προετοιμασμένοι. Ναι. Κύριε Ξαδάχτυλα, να σας ρωτήσω κάτι. Αυτή είναι η λόγη. Κατά τη γνώμη σας, τα πρωτόκολλα στα σχολεία πρέπει να αναθεωρηθούν? Και σας ρωτάω, κύριε Βασιλακόπουλε, γιατί μιλάμε για ένα περιβάλλον που δεν ξέρουμε ακόμα τώρα τι θα μας ξημερώσει. Πρέπει να το δούμε αυτό για τα σχολεία? Ακούσαμε και τον κύριο Τσίπρα να λέει ότι με ένα κρούσμα 3 μέρες κλειστά να μείνουν. Ναι, κύριε Βασιλακόπουλε. Κοιτάξτε, θα μπορούσαμε να μην ανοίξουμε καθόλου τα σχολεία. Αλλά το άνοιγμά τους απεδείχθη ασφαλές. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Τώρα με την Όμικρον πρέπει να αλλάξει κάτι ή θα πορευτούμε έτσι, πιστεύετε? Πρέπει να εμβολιαστούν οι άνω των 50 όλοι. 100%. Εκεί είναι το πρόβλημά μας. Πρέπει να εμβολιαστούν οι άνω των 50 όλοι. 100%. Εκεί είναι το πρόβλημά μας. Να ξέρουμε πού είναι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή στην ελληνική κοινωνία, η οποία είναι ανοιχτή και λειτουργεί έτσι όπως λειτουργεί, πιέζεται το σύστημα. Το πρόβλημά μας σήμερα είναι οι άνω των 50 που είναι ανεμβολίαστοι. Εγώ βάζω κάτι παραπάνω, σε μια δεκαετία παραπάνω από εκεί που προβλέπεται υποχρεωτικότητα. Αυτοί πρέπει να εμβολιαστούν στο 100%. Το πρόβλημά μας σήμερα είναι οι άνω των 50 που είναι ανεμβολίαστοι. Εγώ βάζω κάτι παραπάνω, σε μια δεκαετία παραπάνω από εκεί που προβλέπεται υποχρεωτικότητα. Αυτοί πρέπει να εμβολιαστούν στο 100%. Για να ακούσουμε και τον καθηγητή ημμοnoloγίας. Πάμε στα σχολεία. Ναι. Υπάρχουν μελέτες δημοσιευμένες πάλι στο Lancet που λέει ότι αν συγκρίνω
το να κλείνω το σχολείο, όχι για 3 μέρες, για 10 μέρες. Το να κλείνω το τμήμα, αν φανεί κρούσμα. Ή να ακολουθώ τη στρατηγική της Ελλάδος, που δεν την εφήβρε μόνη της, ακολούθησε επιστημονικά δεδομένα, που σημαίνει testing καθημερινό για όλη την τάξη, οδηγεί σε ίδιο ποσοστό διάδοσης στην κοινότητα και συντηρεί την εκπαιδευτική διαδικασία. Άρα, κατά την δικιά μου άποψη, που είμαι ένας πατέρας ενός 11χρονου πιτσιρικά που σε λίγο θα εμβολιαστεί, γιατί θα έρθει και στην Ελλάδα το εμβόλιο, έτσι για να λέμε και κανένα τέτοιο, πότε, γιατί υπάρχει πότε. και αυτή η λύση, θα πρέπει να ρωτήσουμε τον κύριο Θεμιστοκλέους. Νομίζω πριν τα Χριστούγεννα θα είμαστε τυχεροί να το κάνουμε. Ωραία. Μάλιστα. Λοιπόν, η απειλή, ναι, κύριε Γλύκα, για να κλείσουμε. Η απειλή του προστίμου ή αντιτίμου λειτουργεί. Φάνηκε να λειτουργεί. Υπάρχει κόσμος που πηγαίνει περισσότερο. Είναι εξαιρετικά σημαντικό ότι έχουμε μια καταγραφή της νομολογίας του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου που έχει κρίνει ότι το μικρό αντίτιμο ή πρόστιμο είναι συνταγματικώς ανοιχτό. Και αυτό είναι εξαιρετικά άρα σημαντικό. Όχι το μεγάλο. Έχει μεγάλη σημασία. Όχι το μεγάλο. Το μικρό αντίτιμο ή πρόστιμο είναι εξαιρετικά σημαντικό ότι έχει κρυθεί σε επίπεδο Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Και δεν αντίκειται στο άρθρο 8 της Σύμβασης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, αλλά ούτε και στο άρθρο 5 του Συντάγματος. Το πρόστιμο των 100 ευρώ είναι βαθιά ταξικό υπέρ των φτωχών. Διότι προστατεύει πολύ περισσότερο τους φτωχούς που θα τους πιέσει παραπάνω να εμβολιαστούν από τους πλούσιους που μπορεί να τους διατηρήσει το δικαίωμα στη χαζομάρα. Το πρόστιμο των 100 ευρώ είναι βαθιά ταξικό υπέρ των φτωχών. Διότι προστατεύει πολύ περισσότερο τους φτωχούς που θα τους πιέσει παραπάνω να εμβολιαστούν από τους πλούσιους που μπορεί να τους διατηρήσει το δικαίωμα στη χαζομάρα. Το πολιτικό πάνελ, αμέσως μετά έπρεπε να μείνετε μαζί μας στο πολιτικό πάνελ. Λοιπόν, υπάρχει σταθερές νομολογίες γι' αυτό. Να διαβούν το κατόφλι του εμβολιαστικού. Αυτό το λέμε αύριο για τρίτη φορά. Να ξέρετε ότι τίποτα δεν γίνεται αν δεν κοιτάξουν την νομολογία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γλύκα, κύριε καθηγητά. Σας ευχαριστούμε.